Γεια, μάλιστα εδώ. Συνεχίζω στο Metal Gear. Έχουμε αφήσει την ιστορία σε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον σημείο. Μόλις έχουμε πάρει την Quiet από την προηγούμενη αποστολή, το επεισόδιο 11, Cloaked in Silence. Δεν ξέρουμε ακόμα τίποτα για την Quiet. Είναι κρατούμενη σε ένα κελί στη βάση, δεν μιλάει. Από το κελί μπορεί να δραπετεύσει ό,τι ώρα θέλει, αλλά δεν δραπετεύει. Και είναι ένα μυστήριο που φαντάζομαι ότι δεν θα λυθεί άμεσα. Οπότε, σας έλεγα τώρα για το επόμενο side operation ότι είναι σημαντικό και αυτό είναι στην ουσία που θα προχωρήσει την ιστορία μας. Οπότε πάμε. Είναι εδώ πέρα αυτό, make contact with Emmerich. Ο Emmerich είναι κάποιος επιστήμονας, μηχανικός, που είχε φτιάξει ένα πυρηνικό όπλο για το Snake στην προηγούμενη βάση που είχανε. Αυτή πριν 9 χρόνια, πριν ας πούμε γίνει επίθεση από το Cypher. Και τώρα δουλεύει για το Cypher ο Emmerich. Και γι' αυτό θεωρείται προδότης. Οπότε πάμε σε αυτή εδώ την αποστολή. Okay. Ωραία, το πιο κοντινό τώρα είναι εδώ. Okay. Ωραία. Λοιπόν. Από ό,τι είδα είναι και ένα side operation στο δρόμο μου. Θα κοιτάξω, ίσως αξίζει να το κάνω. Λίγο ποιο είναι το side operation. Είναι extract the highly skilled soldier outpost. Είναι εδώ η στράτευε εδώ. Ελπίζω να είναι outpost. Αλλά και μου φαίνεται μεγάλο για outpost. Πάση περιπτώσει. Λοιπόν, εδώ αν θυμάστε είναι ο χάρτης από το προηγούμενο βίντεο, πήραμε την Quiet. Ένας τρόπος για να βάζετε τα κλουβιά, που αν σας ενδιαφέρει βέβαια, που είναι αυτά που πιάνουμε τα ζωάκια, είναι να τα βάλουμε ένα κάπως έτσι και αν χρησιμοποιείτε και το bait bottle. Αυτή είναι η χρησιμότητα που το έχω καταλάβει. Το βάζεις κάπου κοντά στα κλουβιά. Οπα, το φαγεί ο σκύλος. Ο Ντίντι. Το βάζει κάπου κοντά στα κλουβιά και πιάνει ζωάκια. Τώρα εμείς θέλουμε να έρθουμε κάπου εδώ αρχικά. Θα περάσουμε από εδώ έτσι κι αλλιώς. Με την τζιπάρα μας. Το οποίο δεν κολλούν πουθενά, δεν είναι και σκαλοπατιά. Ο δρόμος που είναι. Λοιπόν, είναι χάλια οδηγός ο Σνέικ. Λοιπόν, εδώ είμαστε κι άλλο τζιπάκι. Εδώ έχει και λίγο κόσμο. Analysis complete. Analysis complete. Τώρα υποτίθεται εδώ πέρα σε αυτό το στρατόπεδο. Εδώ κάπου δηλαδή θα είναι αυτός που ψάχνω. Ας κάνω και αυτό το side operation αφού είναι στο δρόμο μου, δεν πειράζει. Analysis complete. Marker placed. Ταλέντο, ταλεντάρα μεγάλη. Κάνουμε και σκάουτινγκ.
έχει κι άλλους. Arrived at Mother Base. Marker removed. Oh, έχει λαό. Analysis complete. Analysis complete. Είναι και τα άλλα τα βέβαια. Το κάνω όσο πιο γρήγορα μπορώ αυτό. Για να πάμε στον προορισμό μας, τον κανονικό. Φοράνε όλοι κράνε ρε γάμο το απίστευτο. Αυτά είναι πρόβλημα αυτό. Θα είναι πρόβλημα τώρα αυτό. Θα ξεφορτωθώ αυτόν τώρα. Analysis complete. Κάνω τώρα αυτούς, φοράνε κράνη. Και είναι και πολύ κοντά στους άλλους. He's coming too. Roger that. Analysis complete. That's the target. Complete. Που δεν ξέρω τι άλλο. Λοιπόν. Clouds. Αν τσακώσω τον ένα. Α. Τίποτα. Δεν τον ένιωξε. Δεν τον ένιωξε καθόλου. Αυτό είναι πιάσα. Δεν ήθελα αυτό. Η αποστολή τι είναι, extract ή eliminate. Να δω να το κάνω extract. Εκεί. Αυτόν εδώ θα τον εκτελέσω, για να ξεμπερδεύω. Side op completed. You gotta extract him. Extraction arrived at mother base. Αλλά φοράει κράνος. Θα εξωστρακιστείς φέρα στο κράνος. Και θα έχουμε προβλήματα. Spit it out. Where are your friends? Okay. Τι εμείς θα πάμε από εδώ. Marker placed. Έχει δρόμο. Marker removed. Μήπως με συμφέρει να πάω από πάνω.
Έχει ένα outpost στο δρόμο, καθυστερείς. Έχει εδώ outpost. Οπότε πούμε από εδώ. Έκοψα το κομμάτι που απλά περπατούσα μέχρι το power plant. Τώρα έχω σχεδόν φτάσει. Δεν χάσετε κάτι, παιδιά, δεν είχε τίποτα ιδιαίτερο. Στο δρόμο έκανα απλά ένα side operation και απλά περπάτησα, ας πούμε, από εδώ που προσγειώθηκα περίπου, από τα C-Fab Ruins, πέρασα, έκανα ένα side operation και ήρθα μέχρι το power plant, δεν έχετε χάσει κάτι. Λοιπόν, εδώ είναι πάρα πολύ ωραίο στρατόπεδο αυτό. Προσφέρεται για stealth και όχι μόνο, για ό,τι θέλετε προσφέρετε. Επίσης, να έχετε στο νου σας ότι εδώ πέρα είναι και ένα jeep που πηγαίνει έρχεται με φρουρά. Εδώ υπάρχουν δύο δρόμοι για να μπούμε στο στρατόπεδο. Εγώ βέβαια βρίσκω το ένα πιο εύκολο από τον άλλο. Δηλαδή, ο ένας δρόμος είναι εδώ από δεξιά. Πας και σκαρφαλώνεις από εδώ πάνω. Ανεβαίνεις πάνω σε αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι κάτι σαν εξαρισμός, κάτι τέτοιο. Και μπαίνεις μέσα και πας έτσι γύρω γύρω πίσω από όλα τα κτίρια. Σκοπός είναι να πάμε στο τέλος, ας πούμε, αυτού του κτίσματος. Και ο άλλος δρόμος, βέβαια δεν ξέρω ποιος είναι πιο εύκολος, δεν είμαι σίγουρος. Και ο άλλος δρόμος είναι από εδώ. Ο οποίος παρέχει περισσότερη κάλυψη. Γενικά. Έχει εδώ πολύ πράγμα να κρυφτούμε. Βέβαια ποτέ μην υποτιμάτε το παιχνίδι, έτσι. Το παιχνίδι βρίσκει τρόπους να μας αντιμετωπίζει. Όταν έχεις να κάνεις με ένα στρατόπεδο γεμάτο φρουρούς, ούτε δεν ξέρεις τι να περιμένεις. Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete. Okay. Εμείς τώρα θέλουμε απλά να πάμε στο τέρμα, ας πούμε, της βάσης. Δεν είναι και το πιο εύκολο, αλλά βοηθάει και το γεγονός ότι είναι βράδυ τώρα. Το οποίο απλά έτυχε. Εκεί μέσα δεν είναι κάτι, δεν έχει, ας πούμε, controls για το ρεύμα και τέτοια. Enemy presence detected. The map has been updated. Αυτό το φως τώρα εδώ πέρα με ενοχλεί. Μπορείτε να κάνετε κάποια τέτοια κολπάκια. Είναι σχεδόν ακίνδυνα. Πρέπει να ήταν κάποιος αρκετά κοντά. Πού να κρυφθώ κι εγώ. Εδώ καλά. Πρέπει να τον περάσω αυτό.
Οπ. Που ξυπνώνει να το ανακρίνω. Δεν με ενδιαφέρει για τους πρέσσαρες που μου λέει. Λοιπόν, εδώ μέσα ελπίζω να μην τον βρουν. Εδώ θα βάλω ένα C4 και για να διαλύσω τις επικοινωνίες τους, αλλά και για αντιπερισπασμό. Εδώ τι έχουμε, κασετούλα, nitrogen, ok. Λοιπόν, μπορούμε να φύγουμε από εδώ μέσα, από το παράθυρο. Βέβαια, όπου βλέπετε παράθυρο, παιδιά, έχει τζάμ μπροστά, που σημαίνει ότι βγαίνοντας θα το σπάσω και θα κάνω θόρυβο, αλλά νομίζω δεν είναι κανένας αρκετά κοντά. Ε, ναι. Και τώρα κατά σύμπτωση έχουμε θύελλα. Μπορεί άραγε να το περάσω από πάνω αυτό. Όχι, είναι πολύ ψηλά. Α, ήμασταν τυχεροί που δεν μας είδε κανείς προς το παρόν. Τώρα νομίζω και μέσα στη θύελλα είναι ασφαλές να τρέχω. Φτάσαμε. Extraction arrived at Mother Base. Changes have already been finalized. It's not operational yet. The remote piloting and AI control haven't reached the application stage. Who said anything about an AI? That was Coldman's mistake 10 years ago. Be that as it may, we'll need to modify postural control to accommodate a human pilot. I share your urgency, but we need more time to finish it. Right. Planning on leaving us, Doctor? Huh? What? I'm taking your legs back! You're just gonna kill me? Sahelanthropus is mine now.
Listen, I may dwell in the dark, but I refuse to be judged by your standards, traitor. I hope your friends give you what's coming to you. Take him to the base. Yes, sir. Transporting Emmerich to the base camp and returning to base. We're shutting down. All units, strike camp and clear out. We still have use for him. Τι είναι αυτό το τεράστιο ρομπότ, ε? Αυτό είναι το Metal Gear. Στη σειρά των παιχνιδιών κάτι τέτοια είναι τα υπερόπλα που καθορίζουν τη ροή του παιχνιδιού. Τι έγινε τώρα? Ξεκινάει η αποστολή 11. Hellbound. Με τη μία μας έβγαλε εδώ. Ωραία, μας έβγαλε εδώ πέρα μέσα στη βάση που ήταν το ρομπότ και ο γιατρός. Τώρα, τι πρέπει να γίνει? Πρέπει να φύγουμε από το δρόμο που ήρθαμε, μέσα από το στρατόπεδο αυτό που μόλις παραβιάσαμε, το οποίο βέβαια ανανεώθηκε με φρουρούς, τα πάντα όλα κανονικά, δεν έχει σημασία τι κάναμε εμείς. Και σαν να μην φτάνουν όλα αυτά, θα περάσουμε ξανά μέσα από το ίδιο στρατόπεδο. Ωραία. Θα περάσουμε ξανά μέσα από το ίδιο στρατόπεδο και θα πάμε εδώ πάνω που έχουν πάρει τον Emmerich. Ναι. Δηλαδή, θα περάσουμε πάλι μέσα από το ίδιο στρατόπεδο. Έχει και ελικόπτερο τώρα, το οποίο είναι πολύ δύσκολος αντίπαλος. Βλέπει πάρα πολύ καλά. Και θα πρέπει να κάνουμε όλο αυτό το δρόμο πίσω να πάμε εδώ πάνω που γίνεται ο χαμός. Λοιπόν, εδώ πριν φύγουμε, εδώ από εδώ μέσα, παιδιά, αυτή η τεράστια πόρτα έχει μέσα ένα τεράστιο ρομπότ. Το είδαμε πριν. Λοιπόν, όπου ακούς μεγάλη πόρτα, έχει και μεγάλο ρομπότ. Ωραία, εδώ έχει ένα χαρτί. Οπότε αυτό τώρα που πήραμε το χαρτί μας λέει πού ακριβώς είναι ο Emmerich που ψάχνουμε. Okay. Λοιπόν, εδώ κάτι άλλο δεν έχει, κάτι materials έχει εκεί πάνω. Εντάξει, δεν καίγομαι, να πάω να τα πάρω. Α, το fuel. Το fuel, παιδιά, να το κυνηγάτε, είναι σπάνιο και πολύ χρήσιμο. Τώρα εδώ πάμε να φύγουμε από εκεί που ήρθαμε. Σε γενικές γραμμές
Εδώ τώρα δεν έχει τρελή διαφορά από ποιο δρόμο θα φύγουμε, διότι ο φρουρός που έβγαλα πριν εκτός ζει κανονικά, κανονικότατα, αλλά παρόλα αυτά θα φύγω πάλι από τον ίδιο δρόμο, εδώ από το, όπως βλέπω εγώ τώρα τη βάση δεξιά. Ναι, λοιπόν παιδιά, το ελικόπτερο σε όποια κατεύθυνση κοιτάει, ο μόνος τρόπος για να μην δει κάποιον είναι όταν είναι ξάπλα, όταν κάνει airping. Αν δηλαδή πηγαίνω στη στάση crouching, θα με δει το ελικόπτερο, αν είμαι στο οπτικό του πεδίο. Αυτός τώρα πολύ κοντά είναι. Θα με δει μάλλον. Και δεν μπορώ να το βγάλω και εκτός γιατί θα τον δει το ελικόπτερο, χαμός. Τώρα περιμένω να φύγει. Φύγε. Φύγε. Α, τώρα έχει γυρίσει την πλάτη. Ωραία. Από εδώ πάνω λογικά δεν μπορεί να περάσει, όσο είναι πολύ ψηλά. Λοιπόν παιδιά, όσο παίζει το ελικόπτερο θα πηγαίνουμε ξάπλα. Είναι ο χειρότερος μου εχθρός στο ελικόπτερο. Μετά τους σκάλτς. Από αυτούς που έχω δει δηλαδή μέχρι τώρα. Πω, αυτός δεν βλέπει. Δεν αυτός ε. Βουτιές. Πλονζόν. Περάσω όσο πιο αθόρυβα γίνεται, διότι εάν σημάνει εδώ συναγερμός θα σημάνει και στο επόμενο στρατόπεδο, γιατί το επόμενο στρατόπεδο είναι τεράστιο και είναι δύσκολο. Θα προτιμούσα να μην είναι σε alert. Εδώ τώρα τι γίνεται, επειδή και καλά πήρα checkpoint πριν και είναι σαν να πήγας, όχι σαν, ουσιαστικά τώρα ξεκίνησε η αποστολή και μέχρι τώρα ήταν side operation. Το C4 που έβαλα δεν είναι πια εδώ. Εγώ όμως θέλω να βάλω πάλι. Πού είναι όλοι αυτοί? Μάλιστα. Νομίζω ότι μπορώ να βγω και από την πόρτα. Και το φως που είχα σπάσει εδώ πριν δουλεύει κανονικά. Α, είναι δύο οι πιλότοι. Ναι, γιατί σκεφτόμουν να ρίξω τώρα με το sniper να ξεφορτωθώ ελικόπτερο. Γιατί? Γιατί το ελικόπτερο όταν φύγω από αυτό το στρατόπεδο θα πάει στο άλλο στρατόπεδο. Και σκεφτόμουν μήπως μπορώ να το ξεφορτωθώ με το sniper. Γιατί διαφορετικά δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Πρέπει να φέρω κάποιο, ας πούμε, τύπου, ας πούμε, μπαζούκα, τέτοια φάση. Πυραυλάκι. Χωρίς πυραυλάκι δεν σκοτώνει το ελικόπτερο, παιδιά. Είναι που... αυτός βλέπει. Μη βλέπεις, βρε παιδί μου. Εκεί. Για κοίτα εκεί πέρα. Έτσι. Okay, ωραία. Λοιπόν, όσο πιο αθόρυβα γίνεται, παιδιά, εδώ πέρα. Μην πάμε στην άλλη βάση και έχουμε προβλήματα. Το ελικόπτερο ήδη έφυγε, βλέπετε. Έφυγε και πάει στην άλλη βάση. Εκεί, βέβαια, δεν υπάρχει τρόπος να το ξεφορτωθούμε. Θα προσπαθήσω να το, απλά να το προσπεράσω. Αν τα καταφέρω, διότι οι τελευταίες μου συναντήσεις με ελικόπτερα ήταν υπέρ των ελικόπτερων. Λοιπόν, φύγαμε. Φύγαμε ανενόχλητοι από αυτό το στρατόπεδο. Ευτυχώς.
Ωραία. Ελπίζω να μην δει αυτός. Σχεδόν φύγει. Οπ, δεν φεύγει από εδώ. Found enemy. Πού? Οκ. Οπότε ξεφύγαμε από το πρώτο στρατόπεδο. Τώρα πρέπει να ακολουθήσω αυτή την πορεία. Πρώτα εδώ. Σημειώνω τα outposts που θα συναντήσω στον δρόμο για να μην πάω και τρέξω από μέσα τους. Και σίγουρα στον δρόμο θα συναντήσω και κάποιο περίπολο, είμαι σίγουρος. Οπότε, τώρα εγώ όλο αυτό το δρόμο που θα κάνω θα τα προσπεράσω στο outpost, δεν θα... Doctor has been working on it. And the man with the skull for a face. It's been on my mind since you encountered the skulls during the honeybee mission. It's really him. Boss, he's the commander of Cypher Strike Force XOF. Analysis. Probably the mastermind of the attack 9 years ago. I thought he and Zero parted ways. I'll look into it. You just focus on the mission. Analysis complete. Okay. Οπότε τώρα δεν θα δείξω στο βίντεο πώς πάω από το ένα στρατόπεδο προς το άλλο, γιατί κάτι outposts έχει τα οποία θα τα προσπεράσω κιόλας. Αν είναι κάτι αρκετά καλό θα το βάλω στο βίντεο. Διαφορετικά λογικά. Εδώ συνάντησα μια φρουρά. Σε αυτό το σημείο τις σου έβγαλα εκτός μάχης. Έτσι, γιατί ήθελα. Αυτό που θέλω να σημειώσω εδώ πέρα και γι' αυτό αυτό το κομμάτι δεν το έβγαλα από το βίντεο είναι ότι έχει εδώ ένα κυβότιο με materials. Μην το πάρετε, διότι θα το παρατηρήσει το περίπολο που έρχεται. Αυτό που είναι από πίσω μου και θα το αναφέρει και θα σημάνει συναγερμός. Και πρώτα τον πίσω λογικά. Φορούσε κράνος ότι πας. Οκ. Οκ. Οπότε τώρα εγώ θα το στείλω. Κάτι μην πάνε πουθενά. Μόνο και μόνο αν είναι στην μέση. Οκ. Okay, φτάνουμε στη βάση. Εδώ αυτό το στρατόπεδο είναι. Fail. Δεν με νοιάζει. Είναι και αυτός εδώ πάνω. Extraction arrived at mother base. Enemy crew detected. The map has been updated. Ωραία. Δεν έχουμε κάνει κάποιο alert. Καλό αυτό. Το ελικόπτερο γενικά, το νου σας και τους διάφορους εδώ πέρα. Where are the others? Οκ.
κακό. Δεν με βλέπει κανείς, φαντάζομαι. Ναι. Θα ξεφορτωθώ και αυτό. Τώρα, πριν προχωρήσουμε στο στρατόπεδο, θα κάνω ένα ανεφοδιασμό. Σε σιγαστήρες κλπ. Οκ. Enemy presence detected. The map has been updated. Okay. Εδώ είμαστε. Ένας καλός δρόμος για να περάσουμε και να πάμε στο στόχο μας, που είναι ο Emmerich, είναι αυτός. Αυτός εδώ ο δρόμος. Εδώ, παιδιά, γίνεται ο χάμος. Μια ματιά θα σας πείσει. Έχει τέτοια. Έχει πάρα πολύ φρούρους, πάρα πολλούς φρούρους, πάρα πολύ κόσμο μέσα. Καλό είναι να περάσουμε όσο πιο αθόρυβα γίνεται και όσο πιο ξάπλα γίνεται, γιατί με το ελικόπτερο δεν θα βγάλουμε άκρη, παιδιά. Αν καταφέρετε και φτάσετε μέχρι σε αυτό το στρατόπεδο χωρίς alert, προτείνω να μην κάνετε τίποτα ιδιαίτερο εδώ μέσα, παρά να περάσετε όσο πιο αθόρυβα γίνεται. Είναι τόσο μεγάλο το στρατόπεδο και είναι τόσο πολύ εδώ πέρα στρατιώτες. Ένα... Εντάξει, αν το alert δεν είναι low, εμένα μέχρι τώρα είναι low, οπότε δεν θα κάνω κάτι. Εάν όμως είσαστε σε moderate alert, μπορείτε να βγάλετε εκτός λειτουργίας αυτό εδώ πέρα. Δεν είναι ανάγκη να πάτε κοντά με C4. Μπορείτε απλά να το πυροβολήσετε. Εγώ βέβαια ίσως φυτέψω ένα C4 και για αντιπερισπασμό και γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Αν δηλαδή με εντοπίσουνε και το alert γίνει μότερη, τότε δεν θα έχω χάσει κάτι βάζοντάς το. Απλά το ότι πρέπει να πλησιάσω εκεί πέρα με ανησυχεί. Ελπίζω να μην βλέπει κανείς. Θα κυλιόμαστε σαν τα σκουλίκια σε αυτή την αποστολή. Δεν θέλω να τα βάλω με το ελικόπτερο. Ο χαμός γίνεται, παιδιά. Είναι από τις πρώτες αποστολές μέχρι τώρα στο παιχνίδι που είναι έτσι αρκετά δύσκολη. Τώρα εγώ την περνάω όσο πιο αθόρυβα γίνεται. Αλλά και μόνο που ακούω το ελικόπτερο αγχώνομαι. Η ώρα είναι 8 το πρωί. 9 παρατέταρτο. Δεν θα βραδιάσει όπου να είναι. Δεν θα έχουμε κάποιο πλεονέκτημα. Αν και είναι.
ολοφώτιστο το στρατόπεδο και ακόμα και να βραδιάσει. Αυτός τώρα θα πρέπει να περιμένουμε να γυρίσει από την άλλη. Οπ. Πού πας από εδώ, αγόρι μου. Δεν θα έχουμε καλά ξεμπερδέματα. Εντάξει, πάει τη βόλτα του, άστο. Τώρα λοιπόν, σε αυτό το στρατόπεδο δεν υπάρχουν, από όσο έχω εντοπίσει εγώ, δεν υπάρχουν πολλές διαδρομές να περάσουμε. Μία, η οποία είναι σχετικά καλή, είναι εδώ πέρα, απλά εδώ. Είναι ένα σημείο που και έχει δύο φρούρους από ό,τι βλέπετε, αλλά και υπάρχει κάποια φάση που περνάει το ελικόπτερο από αυτό το σημείο. Και εγώ θα πρέπει τώρα να περιμένω το χρονικό περιθώριο που δεν περνάει το ελικόπτερο ή που έχει περάσει τέλος πάντων, και να περάσω και όσο πιο αθόρυβα γίνεται δίπλα από αυτούς, το οποίο δεν γίνεται, θα πετάξω κάποια γεμιστήρα κάτι τέτοιο. Οπότε και ο Ντίντι γαυγίζει και γαυγίζει και γαυγίζει. Το ελικόπτερο τώρα είναι μακριά. Πού πάει εκεί πέρα? Τέλειο αυτό, μου αρέσει αυτό. Ας μείνει εκεί μια λίγη ώρα. Καλό είναι. Προσπαθήσω εγώ εδώ πέρα. Τώρα εδώ για να περάσω. Δεν γίνεται απλά να περάσω. Αν πρέπει να του τραβήξω την προσοχή με καμιά γεμιστήρα. Λοιπόν, αυτοί θα κοιτάνε τώρα από εκεί, ελπίζω. Α, πήγε ο ένας. Ο άλλος. Πήγαινε και εσύ ρε, να δεις τι είναι. Αφήσε το φίλο σου μόνο του. Και ελικόπτερα και φρουρή. Μάλιστα. Όπω, κοίτα πόσο κοντά του είναι. Πρέπει να τηρήσουν την κουβεντούλα τους αυτή, μάλιστα. Εκεί θα είναι και οι δύο. Κάπως τα εκεί. Ρε παιδιά. Ναι, θα φύγει κάποιος. Όχι. Ένα κόλπο που κάνει ο σκύλος είναι το εξής. Μπορώ να του πω να γαυγίσει. Αλλά νομίζω ότι είναι... Πω πω, ούτε και εγώ δεν ξέρω τώρα τι έκανα. Με βλέπουν. Έρχονται προς το μέρος μου, μάλλον. Μάλλον. Παιδιά, νομίζω ότι έφυγα από αυτό το σημείο. Αυτό το σημείο, παιδιά, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ούτε και εγώ δεν ξέρω πώς θα καταφέρω.
Έχουμε κανέναν εδώ. Μπράβο, Τίτι. Καλό παιδί. Οπ. Ελικόπτερο. Εδώ είναι το ADR. Θα βάλουμε και εδώ ένα C4. Και όταν θα φεύγουμε... Παιδιά, δεν πρόκειται να σηκωθώ σε το ελικόπτερο από πάνω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εδώ μέσα τι είναι. Είναι και τεράστιο αυτό το στρατόπεδο. Εντάξει, δεν θα το εξερευνήσω τώρα. Δεν θα το λουτάρω τώρα. Απλά σε έχω αυτή την πόρτα ανοιχτή, οπότε δεν ξέρεις. Μα ωραία. Εδώ είναι μια καλή κρυψώνα. Βέβαια από εδώ πάνω δεν πας. Είναι πολύ ψηλό το σειρματόπλευμα. Απλά από εδώ πάνω σου δίνει μια καλύτερη θέση για να κάνεις ένα σκάουτ. Δεν είδα και κάτι ιδιαίτερο. Και αυτά εδώ είναι materials, ε. Αυτό είναι χρήσιμο γιατί, βέβαια, σε αυτή την αποστολή δεν υπάρχει τέτοιο θέμα, γιατί σε αυτή την αποστολή πρέπει να φύγουμε με το ελικόπτερο αναγκαστικά, αλλά επειδή το material το κάνεις extract και το στέλνεις στη βάση με μπαλονάκι, μπορείς να ανασταθείς πάνω στο container που έχει τα materials και να φύγεις μαζί του με το μπαλονάκι. Δεν χρειάζεται δηλαδή να κάνεις ουσιαστικά exfiltrate, δηλαδή να φύγεις με το ελικόπτερο με τα πόδια έξω από, από την περιοχή της αποστολής, να φύγεις απευθείας με το container. Να, και εκεί έχει ένα container. Ας το μαρκάρω, αν και σε αυτή την αποστολή δεν φεύγεις. Ωραία. Παιδιά, λόγος που πηγαίνω ξάπλα είναι επειδή φοβάμαι πολύ το ελικόπτερο. Είχε και άλλα ματήρια, όχι έτσι. Εδώ ραδιοφωνάκι. Α, δεν έχει κασέτα. Κάπου εντόπισε έναν εχθρό ο Ντίντι, αλλά δεν κατάλαβα. Πού είναι, ρε Ντίντι? Α, που στα κύλι. Εντάξει, έχει εδώ, παιδιά, κρυψώνες άπειρες. Μάλιστα, πού βρίσκομαι? Έχω χάσει τον προσανατολισμό μου. Οκ, εγώ θέλω να πάω προς τα εδώ. Είμαι στο πίσω μέρος της βάσης ουσιαστικά. Αυτός δεν με ενοχλεί ιδιαίτερα. Analysis complete. Αλλά θα τον βγάλω από τη μέση, είναι και ξεμοναχιασμένος. Α, είναι το ελικόπτερο. Για το ελικόπτερο δεν αστείευεται. Του ξεφύγει μέχρι τώρα, ευτυχώς. Οκ. Εγώ τώρα είμαι... στο πίσω μέρος της βάσης.
Found enemy core. Analysis complete. I'm dead. Λοιπόν, μέσα εκεί πρέπει να είναι πάλι το ρεύμα. Θα πάω να βάλω και εκεί σφόρο, εδώ μέσα πρέπει να έχει ρεύμα λογικά. Με τους φουρούς βγάζω άκρη σχετικά εύκολα, με το ελικόπτερο δεν βγάζω άκρη, παιδιά, γιατί το ακούω συνέχεια πάνω από το κεφάλι μου και απλά μπερδεύομαι, δεν μπορώ να ξέρω πότε με βλέπει και πότε όχι, το ακούω συνέχεια πάνω από το κεφάλι. Ενώ ο φρουρός, εντάξει, σε βλέπει όταν τον βλέπεις και εσύ. Εντάξει, μέσα δεν έχει ρεύμα τελικά. Κάτι πιο αγχωτικό από ένα ελικόπτερο που είναι πάνω από το κεφάλι μου. Έλα, Snake, πάμε. Ίσως γι' αυτό τον λένε Snake, επειδή σέρνεται συνέχεια στη γη. Α, εκεί έχει ρεύμα. Δεν βλέπω κανένα κοντά μου. Τελικά μπορώ να σηκωθώ. Να βάλουμε και εδώ σφορ. Θα χρειαστεί αντιπερισπανός, είμαι σίγουρος. Και επειδή έχω ξαναπέξει την αποστολή, αλλά και επειδή ποτέ δεν πάνε όλα καλά, κάποια στιγμή θα γίνει το κακό. Δεν με βλέπει κανείς. Ελπίζω. Έχει και καταιγίδα τώρα, οκ. Okay. Α, εδώ είναι οι επικοινωνίες. Θα βάλω και εδώ, C4. Στο Snake αρέσει να ανατινάζει πράγματα, το έχουμε ξαναπεί αυτό. Ναι, αλλά για σημαδέψω και πάνω. Θα σου πω, βάλτε εδώ. Snake γρήγορα. Ξέρει να ανοίγει και πού τις πλάκα σου. Τα πάντα κάνει. Α, εδώ είναι οπλοστάσιο. Τέλεια. Okay. Συνήθως βέβαια από σφαίρες δεν ξεμένει κανείς. Από σιγαστήρα ξεμένει. Εντάξει τώρα νομίζω μη στην αμοθία, αλλά πίστα με δει. We clear shortly, ok, να βιαστούμε. Εντάξει, δεν έχει κάτι εδώ μέσα, είναι μόνο για να κρυφτούμε λογικά. Μια χαρά κρυψό να είναι. Ok, τώρα, επειδή έχω ξαναπαίξει την αποστολή, πόσους έχει. Πόσους έχει. Επειδή έχω ξαναπαίξει την αποστολή, εγώ είμαι εδώ πέρα, ωραία. Ξέρω ότι εδώ πάνω κάπου έχει ένα sniper και εδώ πάνω έχει άλλον ένα sniper. Λοιπόν, είναι πρόβλημα η sniper γενικά. Θα το έχω υπόψη μου, γιατί η sniper είναι πρόβλημα γιατί βλέπουν πολύ καλά. Και το οπτικό τους πεδίο δεν περιορίζεται στο οπτικό πεδίο των άλλων φρουρών. Είναι μεγαλύτερο, βλέπουν πιο μακριά. Και τώρα δεν είμαι σίγουρος αν μπορώ να περάσω απλά από τους snipers ή πρέπει να τους βγάλω εκτός μάχης. Για να τους βγάλω εκτός μάχης πρέπει να πάω πάνω σε αυτό το κτίριο. Και από ό,τι βλέπω έχει δρόμο για να πάω, είναι σχετικά ελεύθερο.
Εδώ πέρα, παιδιά, έχει άπειρα σπιτάκια, καλύβες, πράγματα για να λουτάρουμε. Πλάκα κάνεις. Μπήκα τυχαία σε ένα και έχει αυτό το ωραίο τραγούδι, το Joy Division. Λόγω τώρα. Φοβερό. Οκ. Έλα, αγόρι μου, μπράβο. Βέβαια, για να βγάλουμε εκτός μάχης τους snipers που λέω, προϋποθέτει να έχουμε sniper με σιγαστήρα. Αλλιώς, ξεχάστε το. Θα πρέπει να πάτε κοντά τους για να τους βγάλετε. Πρέπει να τους πάτε, δηλαδή, έτσι, να κάνετε tactical takedown ουσιαστικά. Έχω τσατιστεί με το ελικόπτερο. Δεν με έχει αφήσει να ευχαριστηθώ την αποστολή καθόλου. Ένα πυραβλάκι θα του άξιζε. Αν είχα μαζί μου, αλλά τώρα είναι και θέμα. Αμαν, έχω λάθος όπλο. Έχω το σνάιπερ με τα αναισθητικά, δεν το πιστεύω. Οκ. Το είδα στην πλάτη μου και λέω, τι σνάιπερ είναι αυτό, δεν έχει σιγαστήρα. Είχα κάνει ένα side operation που έπρεπε να πιάσω μια αρκούδα. Προφανώς την αρκούδα την έπιασα για ελληνικούς σκοπούς. Δεν θα βασανιστεί, δεν θα πάθει κάτι. Την έσωσα την αρκούδα. Πάση περιπτώσει και το είχα ξεχάσει να το αλλάξω. Νάτος, αυτός. Είναι κάποιος που πρέπει να βγει εκτός μάχης. Εδώ είναι ένας και εδώ πρέπει να είναι ο άλλος. Να το supply. Το ελικόπτερο είναι μακριά. Τέλεια. Αυτός δεν με βλέπει τώρα. Λοιπόν, μόνο αν έχετε sniper με σιγαστήρα να το δοκιμάσετε αυτό. Διαφορετικά δεν υπάρχει κανένα νόημα. Ο πυροβολισμός θα ακουστεί σε όλο το στρατόπεδο. Θα γίνει χαμός. Α, κι άλλο bipedal έχει εδώ. Αυτά τα bipedal είναι... Μοιάζουν με το τεράστιο ρομπότ που μιλάμε λίγο. Ο Emmerich τα φτιάχνει όλα αυτά. Τους έχει δώσει εκεί όπλα χαμός. Ναι, στους Μουτζαχεντίν πουλάνε όπλα οι Αμερικάνοι, στους Ρώσους πουλάει όπλα... Πω, πόσο κοντά είναι το λοιπόν πράγμα. Λοιπόν, ναι, όσο είστε ξάπλα, σε κινητές γραμμές είστε ασφαλείς. Τώρα ο άλλος, θυμάμαι ότι είναι κάπου εκεί, στο G κοντά. Νάτος. Οκ. Okay. Οπότε πάμε για τον πρώτο. Θα πάρω το χαπάκι. Να έχω σταθερό χέρι. Δεν θα πάει από κάτω. Τέλεια. Φοβόμουν ότι θα πάει κάτω από το κτίριο. Αν πάει κάτω από το κτίριο θα βρουν το πτώμα του και θα έχω προβλήματα. Αυτό είναι εκεί για να τον βγάλω εκτός τώρα λογικά. Θα πρέπει να πάω πιο κοντά. Γιατί σε τέτοιες αποστάσεις είναι δύσκολο να υπολογίσεις που πάει η σφαίρα. Συνήθως πρέπει να σημαδέψεις λίγο πιο ψηλά. Επειδή η σφαίρα, ας πούμε, και καλά χάνει βεληνικές. Δεν είμαι σίγουρος πως λέγεται ακριβώς. Αλλά δεν θα το ρισκάρω, παιδιά. Μια αποτυχημένη βολή με sniper είναι ένα alert ουσιαστικά. Θα πάρω μια καλύτερη θέση, θα το ρίξω. Οκ. Θα φτάνει από εδώ κάτω. Θα σηκωθώ. Για το fuel θα σηκωθώ, αξίζει.
Αυτά εκεί πέρα τα τεράστια πιάτα, ή τέλος πάντων τα οι παραβολικοί ανακλαστήρες, δεν παίζουν κάποιο ρόλο. Είναι, ας πούμε, δεν είναι, ας πούμε, σαν το anti-air που είδαμε πριν. Παρέχουν κάλυψη ουσιαστικά. Αυτός... πώς θα περάσω από αυτό? Θα πρέπει να βγει εκτός μάχης. Θα τον κρύψω κιόλας. Δεν έχω ιδέα. Τον κρύψω κάπου εκεί. Κάπου εδώ μέσα φαντάζομαι, δεν θα φαίνεται. Λοιπόν, ας τον ανακρίνω κιόλας, αν και ξέρω που είναι ο Emmerich, δεν με ενδιαφέρει. Όπως και να, για το σηκώσω για να τον... Blueprint, ε. Ενδιαφέρουσα πληροφορία. Πού έχει blueprint? Εδώ, ε. Λοιπόν, θα γυρίσω να το πάρω αυτό. Τα blueprints είναι σχέδια ανάπτυξης όπλων συνήθως. Δηλαδή, αντί να περιμένουμε να ανέβει το research και development για παράδειγμα ή ένα αντίστοιχο τμήμα, βρίσκουμε απευθείας το blueprint και μπορούμε να αναθέσουμε την κατασκευή του καινούργιου εξοπλισμού. Found enemy. Εδώ μέσα. Αυτή είναι έξω από το κτίριο, λογικά, έτσι. Α, εδώ μέσα όχι μόνο έχει blueprint, έχει και αρκετά ματήρες από ό,τι βλέπω. Είναι το χ στο χάρτη θησαυρού εδώ. Α, είναι blueprint για ένα assault rifle. Νομίζω ότι το είχα ήδη εγώ αυτό. Μια σκύρθα εδώ για να δω, έχει άλλα ματήρια. Όχι, ε. Εντάξει, καλά ήταν. Πάμε. Δεν ήταν και άσχημα. Τον από εδώ πρέπει να πλησιάζει κάτι. Ας μην ασχοληθώ μαζί του. Το sniper πρέπει να έχω το μυαλό μου να βγάλω εκτός μάχης. Αυτός εδώ. Αν περάσει από εδώ, να σας κάνω επίδειξη κιόλας. Α, δεν ξέρω από πού ακριβώς θα περάσει. Έχουμε μία ανάρκη η οποία έχει υπνοτικό. Βέβαια μπορώ να την προδοτήσω και εγώ κατά λάθος. Γι' αυτό προσοχή. Απλά αυτή η νάρκη είναι πιο χρήσιμη όταν έχεις δει μία φορά που περνάει ο άλλος. Είναι πολύ καλή αυτή η νάρκη, γιατί βγάζεις εκτός μάχης. Analysis complete. Μία φρουρά, ένα περίπολο, βγάζεις πολύ εύκολα εκτός μάχης. Πολύ κοντά του.
Και πάλι ποτέ. Όχι, δεν την πάτησε. Ναι, αυτό λοιπόν είναι πιο χρήσιμο όταν ξέρεις ακριβώς από που περνάει ο άλλος. Δηλαδή, π.χ. ξέρω ότι πέρασε από εδώ. Και βλέπω κι άλλο ένα που περνάει από εδώ. Οπότε περνάνε από τις άκρες του δρόμου. Πολύ κοντά είναι αυτός. Θα μπορούσα να τοποθετήσω τις άρκες στις άκρες του δρόμου και να τους βγάλω εκτός μάχης. Τώρα δεν μου εμποδίζουν ιδιαίτερα αυτοί. Ας πάμε παρακάτω. Οκ. Okay. Άπαξ και φτάσουμε εδώ πέρα. Είμαστε αρκετά πια κοντά σε αυτό το κτίριο. Ένας καλός τρόπος για να το καταφέρουμε είναι να πάμε πάνω από αυτό και όχι μέσα από αυτό. Απλά τώρα είναι αυτό το bipedal και φοβάμαι. Περνάω ή δεν περνάω εδώ? Όχι, δεν είναι εδώ η σκάλα. Τι πήγα να κάνω, εδώ είναι η σκάλα. Ναι, τελικά τα κρυφτικά δεν τα πυροβέτησα. Ναι. Και νομίζω ότι τώρα που θα πάρω checkpoint θα μου τα... ακυρώσω. Α, αυτή είναι εκεί πέρα, δεν φεύγουνε. Αυτή είναι στην είσοδο. Έχει και άλλη είσοδο. Αυτό θα πρέπει να το τσεκάρω. Αν έχει και άλλη είσοδο. Επίσης δεν έβγαλα εκτός μάχης το sniper. Τώρα μέχρι εδώ που έφτασα, να ρωτήσουμε αν αξίζει τον κόπο να τον βγάλω εκτός μάχης. Δεν με ενοχλεί και τρελά. Analysis complete. Μην πας από κάτω, αγόρι μου. Οκ. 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 Έχω καλή βολή. Τώρα έχω μια κολόνα στη μούρη μου. Τέλει. Το ζήτημα είναι αυτός τον βλέπει κανείς. Ε? Όχι, ε. Τέλεια. Ωραία, οπότε παιδιά μου φαίνεται αρκετά ασφαλές να βγάλετε το sniper εκτός σε αυτό το σημείο. Οπότε σας προτείνω να το κάνετε, διότι είναι κάτι σαν το ελικόπτερο και σνάιπερ, βλέπουν πολύ καλά. Τώρα εγώ θα πρέπει να εξετάσω αρχικά αν έχει και άλλη πόρτα. Αν έχει και άλλη πόρτα, δεν χρειάζεται να κάνω κάτι φοβερό. Ωραία, εδώ θέλω να πάω πίσω από αυτά τα σύρματα. Ωραία. Εάν έχει και άλλη πόρτα για να μπω μέσα, θα μπω από την άλλη πόρτα. Προφανώς. Αν δεν έχει άλλη, θα πυροδοτήσω τα C4. Για να τους τραλίξω. Λογικά θα ανησυχήσουν αυτοί εδώ πέρα, που είναι έξω από την πόρτα. Επίσης με γεμιστήρα λογικά δεν μπορώ να τους αποσπάσω την προσοχή. Γιατί όταν είναι δύο, ο ένας από τους δύο πάει να δει τι γίνεται συνήθως. Από ό,τι θυμάμαι. Ότι έχω παρατηρήσει δηλαδή. Τι είναι και εδώ, ρε μάχη. Τώρα βραδιάζει κιόλας σιγά σιγά. Αυτό με βολεύει.
Σε κάποιες φάσεις που βλέπετε και θολώνει η εικόνα είναι επειδή και καλά μπαίνουν πράγματα πιο κοντά στην κάμερα παρακολούθησης. Συνήθως είναι ο Ντίντι. Εδώ έχει κι άλλο κυβότιο. Τα δεν θα τα πάρω τώρα, διότι μπορεί να το δει κάποιος και... κρίμα είναι. Α, έχει εδώ μια πόρτα. Η οποία όμως δεν ανοίγει, οκ. Από εδώ έχει πόρτα. Αυτή η πίστα, παιδιά, έχει πολύ πράγμα. Έχει και containers κι άλλα. Δηλαδή αξίζει να πείτε μια φορά εδώ πέρα, ασχέτως από την αποστολή, ακόμα και σε free roam, να τα κάνετε όλα λίμπα, να μπείτε με πυραβλάκια και τα πάντα και να κάνετε extract ό,τι έχει. Έχει πολύ πράγμα. Είναι δηλαδή καλή για φαρμάρισμα αυτή. Τώρα λοιπόν, δεν μας έχουν αφήσει άλλη επιλογή τα παιδιά. Θα πρέπει να προδοτήσω το C4. Πώς να ανοίγει τώρα αυτό? Λοιπόν, πάντα χρειάζεται ένα C4, παιδιά. Είχα βάλει και στο προηγούμενο στρατόπεδο. Τι γίνεται, παιδιά, κάνε C4, δεν χρειάζεται τίποτα. Αν... επειδή κόβω τα ρεύματα θα μπορούσε να υπάρχει κάτι πόρτα. Α, οκ, φύγανε, τέλεια. Έμεινε μόνο ένας, τέλεια. Αυτός βρήκε πτώμα. Μου φαίνεται. You destroyed their anti-air radar? It wasn't one of the targets, but that's put a hole in their air surveillance. Πολύ προχωρά. You can designate a landing zone near the outpost. Ρε παιδιά, εκρήξεις, πηγαίνετε να δείτε. Πηγαίνετε να δείτε και αφήστε με εμένα. Πω πω, τη φορά και κράνσε αυτούς. Who are you? Snake? It's not you. Is it? Hey! It's just a machine. Are you? Dr. Emmerich,
Snake? Hey, what gives? Ah! Let me go! No! Give me back my legs! Right on schedule. Now bring him back to Mother Base. Extraction arrived at Mother Base. No. Okay, I'm sending a chopper close by. Get to the LZ with Emmerich. Hang on a second. Let's use the walker gear I developed to escape. There's a special one here at the lab. Only I can activate it, and I'll tell you how to operate it. You know what, Emmerich? You don't need his wind-up toys. It is a long way there. Why don't you use that walker gear of his? No way. We can't trust him. How do we know his crap will even work? Well, it's better than carrying the man the whole way. Boss, use the walker gear to escape. It's your call, boss. Πολλά ματήρια, παιδιά, αυτό το στρατόπεδο. Χαμούλη. Τι γίνεται τώρα εδώ πέρα, τι γίνεται. Εδώ τώρα... Αυτό το στρατόπεδο, όπως βλέπετε, είναι γεμάτο. Πυροδότησα τα εκτικά, είναι σε moderate alert, που σημαίνει ότι... θα έχουμε δύσκολη δουλειά να φύγουμε από εδώ. Precious metal, πολύ καλό. Ναι, ναι, οκ. Τι γίνεται τώρα εδώ, φαντάζομαι θα είναι λίγο δύσκολο να φύγω από εδώ. Και έχω δύο επιλογές, ή να τον πάρω στο νομό και να φύγω, ή να πάρω αυτό το gear. Έτσι, αυτό φαντάζομαι το κάνω και extract από ό,τι βλέπω, οπότε ίσως θα μπορούσα να το πάρω για να το κάνω μετά extract. Θα το κάνω για αυτό το λόγο. Βέβαια δεν ξέρω με αυτό το πράγμα αν μπορώ να φύγω μέσα από τη βάση χωρίς να με δούνε. Gatling gun. Oh boy. Τι βάλει εδώ. He was developing bipedal weapons for the Soviets. If that's the case, what cipher's interest in it? Τώρα δεν ξέρω πώς το χειρίζομαι αυτό. Με αυτό σημαδεύω. Okay. Έχει φώτα από ό,τι βλέπω. Task R. Okay. Οπ, τον άφησε. Κάθε. Ωραία, αυτό. Λογικά θα λέει εδώ πέρα Code Roads. Κάτι νομίζω ότι καταλάβω. Τι να αλλάζει stance που έλεγε ότι έχει και crouch.
Πού θα φύγω τώρα? Support helicopter requested. Boss, think back. 9 years ago, we invited that nuclear inspection team to Mother Base. It was a ruse. They turned out to be Cypher's strike force. It was Emmerich who brought them there. He's been underground ever since, working with Cypher. I had no idea. I thought the inspection was real. I swear it. If anyone's to blame, it's you, Snake. We should never have had that nuke. That's the reason Mother Base was destroyed. Εντάξει, είναι άπειροι στρατιώτες. Πώς θα περάσω άλλα για αυτούς, δηλαδή, αν είναι δυνατό. Και τώρα που θα έρθει το ελικόπτερο, δεν θα το δούνε οι φρουροί, δεν θα του ρίξουν. Έλα, αγόρι μου, τόσο αβέλα και έχεις πάει. Έτσι, μπράβο. Analysis complete. Okay. Δεν ξέρω αν τελικά πρέπει να το πάρω αυτό ή όχι. Για να φύγω από εδώ μέσα. Ο Έμερικ τώρα τόση ώρα απολογείται περίπου. Λέει ότι δεν ήμουν εγώ, δεν σας πρόδωσα εγώ. Και λέει ότι ουσιαστικά φταίει ο Snake που δέχτηκε επίθεση βάση που ήταν τότε. Γιατί... όχι ρε φίλε. Και είναι όλα φάτσα φόρα εδώ πέρα. Το ο κρατούμενος, το Walker. Αυτόν θα τρέξω πάνω να τον χτυπήσω. Καλά, δίπλα σου είναι ο κρατούμενος, δεν σε νοιάζει. Τον τοίχο βλέπεις. Έτσι. Α, ωραίο παιδί αυτό. Αυτό το ταλέντο, παιδιά, δεν θα το αφήσω έτσι. Με συγχωρείτε. Εδώ λογικά δεν σε βλέπει κανείς. Ελπίζω. Τώρα φεύγουμε αυτό το πράγμα. Βέβαια, αυτό το πράγμα είναι και γρήγορο. Μπορεί να τρέξει γρήγορα. Μπορώ απλά να τρέξω μέσα από τη βάση και να διαφορήσω για το αν με βλέπει ή όχι. Μη μιλάς και με μπερδεύεις. Δεν θα πάθεις τίποτα, μια χαρά είσαι. Έχω άλλο C4. Κλείστα φώτα. Πόσα C4 είχα βάλει, πόσα πυροδότησα, δεν θυμάμαι. Δηλαδή τώρα αυτός δεν θα με δει. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς τα κατάφερα, αλλά μάλλον τα κατάφερα και πέρασα. Ένε μιτσόπερ. Ναι, λογικό είναι ρε φίλε. Ήρθε το ελικόπτερο ξαφνικά. Λοιπόν, μην πυροβολάτε το ελικόπτερο όμως. Κολλόπεδα.
Είναι αυτό το όπλο. Τι πιστολά έγινε αυτό ρε. Δεν είχε ένα Gatling gun. Πώς τρέχει αυτό, δεν πάει πιο γρήγορα. Γιατί το λες? Τρέχα! Τρέχα ρε! Δεν πάει πιο γρήγορα αυτό? Ρε τρέχα σου λέω! Λοιπόν μισό λεπτό. Κοντρός. Πώς τρέχει αυτό το πράγμα? Πριν γιατί μου τα έδινε ο κοντρός? Όχι, αυτά δεν δείχνει. Horse vehicle, ναι, εδώ δεν μου το δείχνει τώρα. Αλλά δεν πάει πιο γρήγορα αυτό το πράγμα. Πιο γρήγορα θα πήγαινα από τα πόδια. Τι γίνεται τώρα, ε? Τρέχα ρε. Τώρα μας κυνηγάει παιδιά ένα τεράστιο κακό ρομπότ και εμείς πρέπει να του ξεφύγουμε για να πάμε στο ελικόπτερο. Όπου κοίτα ένα πράγμα. Γιατί δεν τρέχει? Καλά, για να το πολεμήσουμε ούτε λόγος, έτσι δεν υπάρχει τρόπος. Ένα ρομποτάκι. Εγώ έχω ξαναπέξει αυτή την αποστολή προφανώς. Είναι από τις χειρότερες μου, γιατί δεν φέρεται πολύ σωστά ως αχελάνθρωπος αυτός. Θα σας εξηγήσω γιατί το λέω αυτό. Λοιπόν, εδώ τώρα προσοχή. Ποιο είναι το σχέδιό μου? Hide. Το σχέδιο μου είναι καταρχάς εδώ να προσέχετε. Αν περάσετε αυτό το σημείο που είναι το hot zone, είναι σαν να εγκαταλείπετε την αποστολή ουσιαστικά και θα σας βάλει να την ξαναπαίξετε. Οπότε δεν το θέλουμε αυτό, οπότε προσοχή. Έτσι.
Εκεί που είναι το... Εδώ δεν έχει κόσμο. Ωραία. Τι γίνεται τώρα, πώς φέρεται αυτό εδώ πέρα το τεράστιο ρομπότ? Είναι αυτός εδώ πέρα ο τυπάς, ο σαχελάνθρωπος? Τι κάνει? Ωραία, ναι. Όταν και καλά μας χάσει, κανείς δεν ξέρει γιατί με έχασε και πώς. Τι κάνει? Αλλάζουν χρώμα τα μάτια του, γίνονται μπλε και κάνει γύρω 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 από το ελικόπτερο. Όταν βαριέται θα έρθει μέχρι κάπου εδώ πέρα και μετά θα πάει πάλι πίσω. Από αυτό το ρομπότ δεν γίνεται να ξεφύγει, γιατί τώρα ας πούμε που με έχει χάσει και δεν ξέρει που είμαι και δεν με βλέπει, εάν εγώ πάω κοντά στο ελικόπτερό μου χωρίς να με δει, θα σταματήσει να κάνει αυτό το περίπολο που θα αρχίσει να κάνει τώρα και θα κάθεται και θα κάνει κύκλους γύρω από το ελικόπτερο. Γιατί εγώ φαντάστηκα ότι να κάνει τώρα αυτό το περίπολο. Αυτό θα το κάνει για πολλή ώρα. Όση ώρα μείνω εδώ πέρα, θα κάνει αυτό το πάνω κάτω, σαν περίπολο. Αν εγώ τον προσπεράσω με κάποιο τρόπο χωρίς να με δει και πάω και κάτω στο ελικόπτερο για να φύγω, δεν κάνει την ίδια περιπολία που κάνει τώρα, ας πούμε. Παρά μόνο θα κάνει κύκλους γύρω από το ελικόπτερο. Γενικά, σωτηρία από αυτό το πράγμα δεν υπάρχει, παιδιά. Ας το στείλω το gear τώρα στη βάση. Δεν θα το χρειαστώ, δεν θα με βοηθήσει κάπου. Τι χρειαζόμαστε για αυτή την αποστολή? Χρειαζόμαστε smoke grenades, που δεν έχω. Θα τους πω να μου φέρουν. Είναι χρήσιμες. Θα βοηθήσουν λίγο τα smoke grenades. Αυτά έχω εγώ τώρα από ό,τι βλέπω. Ναι. Please select a drop point. Supplies requested. Και ποιο θα μου αντικαταστήσει? Το stun, ας πούμε, δεν έχει. Δεν σημασία τώρα. Supply drop complete. Ναι, επίσης δεν γίνεται λόγος για το να είμαι ξαπλωμένος κάπου και να μην... Αυτό το συγκεκριμένο ρομπότ, όποια στάση και να έχω και αν μέσα σε χόρτα να είμαι, ό,τι στολή και να φοράω, αν είμαι στο οπτικό του πεδίο με βλέπει. Ο Έμερικ τον έχω κάνει σακί. Οπότε, ποιο είναι το σχέδιο εδώ πέρα? Τώρα κατά πόσο θα το καταφέρω, παιδιά, θα το δούμε. Το σχέδιο είναι το εξής. Ένα πραγματάκι που μου είπε ένας φίλος, δεν το σκέφτηκα από μόνος μου, είναι να αλλάξουμε θέση του ελικόπτερου προφανώς. Μπορώ να το φέρω εδώ πέρα. Και θα μπορούσα να το κάνω τη στιγμή που το ρομπότ πάει προς την προηγούμενη θέση. Δηλαδή όχι τώρα. Επίσης, αν φτάσετε στο ελικόπτερο, δεν κατεβαίνει με τη μία, σας πάρει, να ξέρετε. Τρέξε, αγόρι μου. Έλα ρε Snake, μην το κάνεις τώρα αυτό. Έλα, αγόρι μου. Και δεν θα έχουμε καλά ξεμπερδεμάτα. Ναι, άντε. Ρε, τέλειωνε ρε. Ρε, έρχεται ρε, σου λέω, πού το? Τέλειωνε ρε, μην αργείς. Οκ, πω. Πού το? Οπ.
Εκεί στο χώμα. An upright bipedal weapon. In terms of hominids, it's a sahelanthropus. How did they complete it without me? We'll hear the rest back at base. Extraction arrived at Mother Base. Development project has been added. Mission complete. I guess it all worked out in the end. Rank C. Τι παραπάνω μπορούσα να κάνω, δεν ξέρω. Accuracy, πολύ χαμηλό. 1:20 πήρε αυτή η αποστολή. Οκ, πήρε πολύ ωραία. Μεγάλη αποστολή βέβαια. Δεν ξέρω πώς θα μπορούσε να γίνει πιο σύντομα. Για να δούμε τι γίνεται στη συνέχεια της ιστορίας. For 9 years ago. He was working with them. He's the traitor, Snake! What's that? More truth serum? No. Stronger truth oh, serum. Oh, please. Please keep me here. I need protection. Why? You're the odd one out. Why me? We all lost something. What? Except you. Truth serum isn't working. Either some procedure he had done boosted his metabolic enzymes, or he's undergone special gene therapy. What's he saying? Same as 6 hours ago. I had no idea the nuclear inspection 9 years ago was a ruse. Cypher forced me to do their research after the attack. Do you think he had a hand in it? I do. There's no proof yet. Take a listen to this later. We need proof before we can pass judgment. Keep an eye on him. And don't tell anyone he's here. We'll have him continue his research in there. It's for his own good. The older guys will want his head.
We can't guarantee his safety if we let him out. Boss. He mentioned something interesting. The reason why they pulled their plug on the operation in Afghanistan. He said their funding started going to Central Africa instead. Cypher is pursuing new research in Africa. Africa? What research? Emmerich doesn't know the details, but one thing he said does make sense. The Sahelanthropus alone isn't enough to cause an RMA. He claims that what they're doing in Africa is the missing piece. A weapon to surpass Metal Gear. Meaning it's not just another nuke. Οπότε, πιάσαμε αυτόν εδώ πέρα τον τύπο, τον Emmerich, είναι αυτός που φτιάχνει τα Metal Gear. Το Metal Gear ήταν ένα, το είχα αναφέρει νομίζω ξανά, ένα άρμα που έφερε ένα πυρηνικό και το είπανε Metal Gear. Πλέον, Metal Gear δεν είναι απλά, και γι' αυτό κλείνει με αυτή την ατάκα ο Snake, it's not just a nuke. Πλέον Metal Gear δεν είναι ένα άρμα που φέρει πυρηνικά, είναι κάτι παραπάνω, είναι κάτι σαν αυτό το τεράστιο ρομπότ που είδαμε τώρα, το οποίο είναι ένα όπλο ανεξάρτητο, ποιος ξέρει με τι ενέργεια κινείται και δουλεύει, ας πούμε, είναι προγραμματισμένο, δεν έχει πιλότο. Αυτό είναι το Metal Gear σε γενικές γραμμές και τέτοια Metal Gear έχουν παρουσιαστεί κατά καιρούς. Ανακρίνουν τον Emmerich από ό,τι είδατε. Ο Emmerich επιμένει ότι δεν είχε ιδέα, ότι ήταν στημένο, γιατί η επίθεση έγινε στη βάση που είχε ο Snake με το Miller πριν 9 χρόνια, επειδή είχαν πυρηνικά όπλα και κανονίστηκε να γίνει επιθεώρηση από μια ομάδα που βλέπει, ας πούμε, αν ένα πυρηνικό όπλο είναι σε καλές συνθήκες ή αν απειλεί, αν είναι, ας πούμε, σε ακτίνα βολής από κάποια χώρα και τέτοια πράγματα. Υπάρχει, νομίζω, και στην πραγματικότητα κάτι τέτοιο. Και αυτοί δεχτήκανε να πάνε να τους, κάνουν, ας πούμε, την επιθεώρηση. Αλλά δεχόταν, θα γινόταν πόλεμος προφανώς. Με το Ιράκ, γι' αυτό έγινε ο πόλεμος τότε, το 88 νομίζω. Πόλεμος του κόλπου, γιατί λέγανε ότι έχετε πυρηνικά, δεν έχουμε, έχετε πυρηνικά, δεν έχουμε, και κάπως έτσι έγινε, τέλος πάντων, άσχετο. Και γι' αυτό έγινε τότε η επιθεώρηση. Η επιθεώρηση ουσιαστικά ήταν μια συγκάλυψη για να τους κάνει επίθεση ο Cypher. Έτσι έχει η ιστορία. Από εδώ και μπρος λοιπόν είναι το zoom. Αυτό που παρατηρείται στην πρώτη φάση είναι ότι ο Emmerich τους έδωσε ένα στοιχείο να ακολουθήσουν καινούριο, ότι υπάρχει κάτι καινούριο στην εξέλιξη του καινούριου Metal Gear, στο να αναπτυχθεί στην Αφρική. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, θα φύγουμε από το Αφγανιστάν και θα πάμε Αφρική. Κάπου εδώ τελειώνει η αποστολή, δεν έχει νομίζω και κάτι άλλο ιστορία και θα ολοκληρώσω και το βίντεο. Τα λέμε, μείνετε συντονισμένοι.